πάντων, λες να πάρουμε κανένα τηλέφωνο τη ζωή να δούμε πώς θα περάσουμε στο μήνα του μέλητος. Πρέπει να την πάρουμε ένα τηλέφωνο και εμείς που έχουμε αργήσει κιόλας. Όμως πριν την πάρουμε να σε ρωτήσω λίγο κάτι, νομίζω ότι σαν ζευγάρι ταιριάζουμε. Κοίτα να δεις, ο καιρός θα δείξει, αλλά από ό,τι βλέπω δεν έχουν αυτή τη σπίθα, αυτόν τον ενθουσιασμό που θα έπρεπε να έχουν σαν νιόπαντροι. Ναι, εγώ να πω την αλήθεια πιστεύω ότι ίσως να βιάστηκαν λίγο, είμαστε και νέοι, αλλά θα δείξει ο καιρός. Έχεις παίξει θα τις κάνουμε. Έλα εσύ, πού είσαι, τόσο καιρό ένα τηλέφωνο δεν με πήρες. Ναι, γιατί εσύ μας θυμήθηκες, είμαι με τη Γεωργία εδώ. Έλα αγάπη, τι κάνεις, πώς είσαι, περάστε καλά. Τέλεια ήταν, θα μπορούσα να μείνει εκεί για πάντα. Και ο Άρης τέλεια πέρασε. Άντι, χαίρομαι που το ακούω. Ναι, απλά να, μόνο που ξέρεις, ο Άρης ήταν λίγο ζηλιάρης και να, μου έκανε ολόκληρη σκηνή για το μαγιό που φορούσα. Λίγο τοξικό θα έλεγα. Τι έχεις για φαΐ. Λέγαμε σου, πάλι στο τηλέφωνο μιλάς. Τι σου εγώ πήρε. Έτσι και δεν μαγειρέψεις πάλι, θα γίνει χαμός. Έλα, τι κάνεις. Καλά, άστα φίλοι όμως, χτες συνάντησα τον Δημήτρη. Ποιον Δημήτρη καλέ. Τον παλιό μας συμμαθητή είχε έρθει στα Καρδάμιλα και με πήρε να τα πούμε από κοντά. Αχ καλέ, ναι, τι κάνεις η ψυχή ρε εσύ. Αυτός καλά είναι, αλλά αλλού είναι το πρόβλημα. Νομίζω με παρακολουθούσε ο Άρης. Τι, ρε εσύ πρόσχη μου σου κάνει καμιά σκηνή. Τι είναι αυτά τώρα. Δεν ξέρω, θα φανεί. Άσε κλείνω γιατί ακούω κλειδιά, φυλάκια. Bye. Κάτι παραπάνω. Όχι τίποτα, μόνο ότι είχαμε τύχημα. Καλησπέρα, γιατί έρθαμε ή το πήγαμε περιστατικό. Για την κυρία Ζωή. Ναι, είναι καλά. Δεν συντρέχει κάποια ανησυχία, έχει κάταγμα της αισθήσης 100 σιαγώνας και κάποιος μόνο πες στο πρόσωπο, στα χέρια και στη κλινική χώρα. Μα πώς έγινε. Μου είπαν και οι δύο ότι γλίστρισε στο μπάνιο. Οι δυο τους. Εκείνη και ο άντρας της. Αχ, τη Ζωή. Κορίτσια, δεν μπορώ άλλο. Με χτύπησε άσχημα. Με ζηλεύει παθολογικά. Δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Μου επιβάλλει να αφήσω τη δουλειά μου. Δεν αντέχω. Χαλάσου εσύ, πάρε μια αναστή, τι έγινε. Πες μας τι έγινε. Από υγεία είμαι καλύτερα, αλλά ψωλικά είμαι χάλια. Του είπα ότι θα τον χωρίσω, δεν μπορώ σας λέω. Πάλι μιλάς στο τηλέφωνο, γαμώτο σου. Με τον εργαστή σου μιλάς. Τώρα έρχομαι και θα σου δείξω εγώ.
Είμαστε εντάξει. Ζωή, Νομίζω έχει φύγει. μας το έκλεισε. Πάρτε να, ξαναπάρτε να. Δοκίμασα να τη στείλεις μήνυμα, πας και απαντήσει. Δίκιο έχεις. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ακόμα μια γυναικοκτονία διαπράχθηκε χτες το απόγευμα. Ο σύζυγος ομολόγησε την πράξη του και την απέδωσε στην παθολογική ζήλια του. Το θύμα είχε νοσηλευτεί πριν από μια εβδομάδα στο νοσοκομείο. Δεν αφήνει τη χαρά λείπει μπροστά να πάει λείπει μπροστά να πάει.